Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε παγωτό μηχανής με δύο μόνο υλικά. Συγκεκριμένα θα χρησιμοποιήσουμε το νέο προϊόν της Morphat Choco, το οποίο μπορούμε να κάνουμε παγωτά, πάστες, τούρτες ή ό,τι άλλο σας αρέσει. Θα χρειαστώ ένα μπολ. Ανοίγουμε τη συσκευασία και αδειάζουμε το περιεχόμενο στο μπολ. Αναμνήσεις και αρώματα μέσα σε ένα κουτί. Όπως καταλαβαίνετε, η επιτυχία με τη Morphat εδώ και 60 χρόνια στη ζαχαροπλαστική και όχι μόνο είναι δεδομένη. Και τώρα πολύ απλά θα χτυπήσω με το μίξερ. Ωραία, αφού δώσουμε όγκο περίπου 5 λεπτά, θα ρίξουμε 170 γραμμάρια ζαχαρούχο. Και χτυπάμε για ακόμα 5 λεπτά. Ανακατεύουμε λίγο στα πλαϊνά του μπολ. Βλέπετε, αυτή την υφή θέλουμε. Σου έρχεται να το φας με το κουτάλι. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια πόσοι από εσάς όταν έφτιαχνε κάτι η μαμά σας με Morphat ή η γιαγιά σας πηγαίνατε και παίρνατε με το δάχτυλο και δοκιμάζατε. Εγώ έπαιρνα με το κουτάλι και δοκίμαζα. Όλο το μυστικό είναι εδώ πέρα. Τι θα κάνουμε, θα βάλουμε όλο το μείγμα στις παγωτίστες και θα το βάλουμε στην κατάψυξη και θα σας δείξω μετά πώς θα το φτιάξετε. Αυτό που θέλω να προσέξετε είναι να βάλετε το μείγμα προσεκτικά μέσα στην παγωτίστη ώστε να μην έχει αέρα. Συνεχίζουμε τώρα και με τη δεύτερη την παγωτίστη. Τώρα αυτό που θέλω να κάνετε είναι να τα σκεπάσετε με μια μεμβράνη, έτσι. Και τώρα τα βάζουμε στην κατάψυξη για περίπου 10 ώρες. Και μετά από 10 ώρες είμαστε έτοιμοι, οπότε τώρα ανοίγω. Έτσι το κάνουμε λίγο έτσι για να ανοίξουμε. Πολύ ωραία και είμαστε έτοιμοι να τα χτυπήσουμε τώρα. Πολυκόφτης και με τη βοήθεια ενός πυρουνιού θα βγάλουμε τα κομμάτια ένα-ένα. Και τώρα χτυπάμε. Και είμαστε έτοιμοι. Κοιτάξτε εδώ υφή. Κοιτάξτε. Και τώρα θα το βάλουμε σε ένα κορνέ. Και ήρθε η ώρα να σερβίρουμε. Χωνάκι. Το ρωτάς. Ωραία. Έτοιμος. Παρακαλώ. Πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Είναι ακριβώς παγωτό μηχανής. Είναι τέλειο. Δείτε εδώ υφή. Εάν σας αρέσει το παγωτό μηχανής πρέπει να το φτιάξετε, πρέπει να το δοκιμάσετε και κλασικά μπορείτε να το κάνετε σαν ένα ταπεράκι για να φτιάξετε για όλη την οικογένεια. Εάν σας αρέσει το βίντεο κάντε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.